Μία από τις κολόνες, τις κεντρικές της Κοσμοτέ TV είναι ο κύριος Μιχάλης Τσόχος, που απολαμβάνουμε τις βραδιές του Champions League και όχι μόνο. Καλησπέρα σας, κύριε Τσόχο, τι κάνετε? Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Τι... Να ενημερώσω τους ακροατές ότι ο Λίμπερο εκπέμπει από την πλατεία Αριστοτέλους. Ναι. Και ο Γιώργος Ζαγόρας σας περιμένει όλους να σας γνωρίσει από κοντά, να φωτογραφηθεί μαζί σας, να μιλήσετε. Πλατεία Αριστοτέλους, το στούντιο του Λίμπερο σας περιμένει όλους, ο Γιώργος Ζαγόρας. Σε μία ώρα θα είναι εκεί ο, ο Ζάχος Γρηγοριάδης, θα είναι. Εκεί θα με αντικαταστήσει, θα πάρει σκητάλη, δηλαδή εγώ στις 6 τελειώνω. Επιτέλους επανήλθαμε στην κανονική ώρα, την κανονική μου ώρα, αυτή που αγαπάω περισσότερο από όλες. Εκεί μετά τις... Αντί αυτή είναι η ώρα που αγαπάς περισσότερο από όλες. Μετά τις 3 το μεσημέρι, χρόνια, 150 χρόνια τώρα. Πώς έφαγα τον πρόλογο, εγώ και πέρυσι δέχτηκα να κάνω το 12 η ώρα εκπομπή. Μετά τις 3 σίγουρα, 3 με 6 εκεί πέρα, είναι το καλύτερό μου. Εκεί είμαι ο πραγματικός Γιώργος Ζαγόρας. Θυμάμαι αυτό ότι πάντα έκανες εκείνη την ώρα, αλλά νόμιζα, επειδή έκανες πάρα πολλά χρόνια και βράδυ, νόμιζα ότι η πιο αγαπημένη σου είναι το μετά τα μεσάνυχτα. Πιο αγαπημένη μου είναι μετά τα μεσάνυχτα, ναι. Όντως. Μόνος, σβηστά τα φώτα. Η πιο αγαπημένη μου, ναι. Η πιο αγαπημένη μου μετά τα μεσάνυχτα. Αλλά εγώ λειτουργώ σωστά μετά τις 3. Μετά τις 3 είμαι ο κανονικός. Δηλαδή τώρα είμαι ο Γιώργος Ζαγόρας. Καλησπέρα, να ξανασυστηθούμε. τι γίνεται, Μιχάλη? Κάνε ένα σχολιάκι εσύ για την εθνική ομάδα. Ο Βασίλης ο Ζαμπράκος έκανε χθες. Δηλαδή, μόνο τι τρώγατε και πόσες φορές πήγατε στην τουαλέτα δεν είδαμε στα social media. Να κάνω ένα σχολιάκι για την εθνική ομάδα. Το ξαναείδα μετά το δεύτερο ημίχρονο. Γιατί το πρώτο δεν είχε αρχίσει η εκπομπή και το είδα αρκετά προσεκτικά μέχρι το 17-18 λεπτό. Και νομίζω ότι με τις γνώσεις που έχω από τον μπάσκετ, οι οποίες είναι περιορισμένες, νομίζω ότι αυτό το σχήμα με τους τρεις κοντούς μας έκανε να την πατήσουμε πολύ άσχημα. Δεν λειτουργήσε. Μας βάλανε ψηλότερα κορμιά. Πήγανε στα μισμάτς που λένε οι μπασκετικοί, που για να καταλαβαίνει ο κόσμος, όποιος δεν τα καταλαβαίνει, στέλνανε την μπάλα κοντά στο καλάθι οι Γερμανοί. Συνήθως ένας κοντός έβγαινε δικός μας να μαρκάρει έναν πολύ ψηλότερο Γερμανό, γιατί ακόμα και τα γκάρ τους είναι πολύ ψηλότερα από τα δικά μας, με αποτέλεσμα να φτάνουν πολύ εύκολα στο καλάθι, και από εκεί που φοβόμαστε να την πατήσουμε από τα τρίποντα, όπως την πατήσαμε κατά κύριο λόγο στο πρώτο ημίχρονο που δεχτήκαμε 57 πόντους, στο δεύτερο την πατήσαμε κοντά στο καλάθι. Νομίζω ήταν μια κακή βραδιά για τον coach Τούδη. Προφανώς δεν είναι ο μόνος υπεύθυνος, αλλά νομίζω ότι ήταν μια πολύ κακή επιλογή όλο αυτό. Μια ομάδα που πήγε εκεί με όπλο της και διαφήμισή της στην άμυνά της, φεύγει επειδή σε ένα νοκάουτ παιχνίδι έφαγε 107 πόντους. Ό,τι και να πεις για το πολύ καλό σουτ και την πολύ καλή ευστοχία που έχουν οι Γερμανοί, η οποία αλήθεια είναι ότι μπορούν να έχουν στην πεντάδα 4 παίχτες που να έχουν 60% ποσοστά στα τρίποντα, που αυτό πάντα είναι πρόβλημα και μεγάλος πονοκέφαλος. Αλλά όπως και να το κάνουμε, δεν ήταν άμυνα αυτή που παίξαμε τώρα. Βρήκαν και έκαναν. Προφανώς. Εντάξει, μπορεί να ήταν και εύστοχοι, αλλά βρήκαν και έκαναν. Και έπαιζαν και το μπάσκετ που κυριαρχεί, τουλάχιστον στο κορυφαίο πρωτάθλημα στον κόσμο πλέον. Αυτά, εκεί έτσι είναι. Ναι, έτσι είναι. Αυτή ήταν η μεγάλη αδυναμία αυτής της εθνικής ομάδας. Έχει 1,5 σουτέρ. Αυτό έχει. Εννοώ η δική μας εθνική ομάδα. Ναι, 1,5. Έχει 1,5 σουτέρ. Δεν τα πηγαίνουν καλά πια